Μμ. Η κρίση πανικού. Πολλοί από εμάς στη ζωή μας ή έχουμε ήδη βιώσει ή θα βιώσουμε κάποια κρίση πανικού. Είναι πολύ συχνό φαινόμενο στην εποχή μας. Παρ' όλα αυτά, έτσι μπορεί να τρομάξουμε, να νιώσουμε ότι χρειάζεται να πάμε στο νοσοκομείο, ότι ζαλιζόμαστε, έχουμε ταχυκαρδία, χάνουμε τον έλεγχο. Υπάρχουν πολλά συμπτώματα. Όμως δεν κινδυνεύουμε, είμαστε ασφαλείς, μέσα σε λίγα λεπτά υποχωρεί ο πανικός. Και στην ουσία, τι θέλει να μας πει μια κρίση πανικού? Στην πραγματικότητα είναι μια ένδειξη υγείας. Είναι σαν να χτυπάει ένα καμπανάκι που μας λέει ότι κάτι δεν έχεις δει στη ζωή σου, κάτι δεν αντιμετωπίζεις, κάτι θα χρειαστεί να αλλάξεις. Συνηθίζουμε να απασχολούμαστε μέσα στη μέρα με πολλά πράγματα, αποφεύγουμε να αντιμετωπίσουμε κάποια προβλήματα που μας δυσκολεύουν, συχνά το κινητό, η τηλεόραση, το διαδίκτυο μας χαλαρώνουν στην ουσία, αλλά έτσι δεν αντιμετωπίζουμε κάποια θέματα. Γι' αυτό χτυπάει αυτό το καμπανάκι. Η κρίση πανικού λοιπόν είναι ωφέλιμη. Θέλει κάτι να μας πει. Θέλει να αντιμετωπίσουμε κάτι που δεν έχουμε δει.